Λέγομαι Νίκος Βοτηράς, είμαι 63 ετών και αυτό το όργανο είναι το δεύτερο που ξεκίνησα. Το πρώτο μου όργανο ήταν η κλασική κιθάρα. Έχω μεγαλώσει σε οικογένεια μουσικών παραδοσιακής μουσικής, από το που γεννήθηκα φυσικά, και κάποια στιγμή άρχισα να μελετάω τη μουσική. Ξεκίνησα με το Εθνικό Οδείο σπουδές, κλασική κιθάρα. Μεγαλώνοντας όμως με κέρδισε η παραδοσιακή μουσική. Ο παππούς μου έπαιζε τσαμπούνα, ο πατέρας μου τουμπί και οπωσδήποτε και εγώ έπρεπε να συνεισφέρω να μπω και εγώ στην ομάδα. Όμως την εποχή εκείνη δεν μαθαίναν οι μεγάλοι στους μικρότερους μάθε τσαμπούνα ή μάθε κάτι άλλο. Έπρεπε λοιπόν κάτι να κάνω. Έτσι λοιπόν ήμουνα ο πρώτος που ξεκίνησε το 1977 να βάλω την κιθάρα σαν τρίτο όργανο μέσα σε αυτό το ζευγάρι. Ήταν μια μεγάλη καινοτομία, δεν ήταν εύκολο. Τα κατάφερα. Γιατί έπρεπε να βρούμε σε τι τόνους είναι, πολλές φορές ήταν στο σι μινόρε, πολλές φορές ήταν στο λα δίεση. Είναι τελείως διαφορετικό η μια κιθάρα μαζί με μια τσαμπούνα να συνυπάρχουν. Όμως αυτό το κατάφερα. Στη συνέχεια ασχολήθηκα με το λαούτο, πήρα τα πρώτα μαθήματα από τον Χρήστο Ζούμπα, ένα παλιό λαούτο του Κοπελιάδη, και μαζί με τον αδερφό μου λοιπόν εκπαιδευτήκαμε στο να παίζω λαούτο. Και έτσι λοιπόν συνέχισα και μέχρι σήμερα. Στις μέρες μας τα πράγματα διαφορετικά. Οι παλιοί δείχνουν στους νεότερους, πλατιάζουν οι γνώσεις, μοιράζονται και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν, στην περίπτωση αυτή, πέρα από το ζευγάρι που υπήρχε κιθάρα ή το λαούτο μαζί με τσαμπούνα και τουμπί, έπρεπε να κάνω κάτι άλλο. Διότι είναι πολλά τα παιδιά που παίζουν τουμπί ή τουμπάκι, αλλά τσαμπούνα οπωσδήποτε ήταν λιγότερα. Έτσι λοιπόν επινόησα ένα σχήμα, μια τσαμπούνα με 5 τουμπιά. Αυτό τι έκανε, να πλατιάσω τα μπάσα και να χαμηλώσω την ένταση. Αυτό λοιπόν γλύκανε πάρα πολύ την παρουσία της μουσικής, της τσαμπούνας, της παραδοσιακής μουσικής στις παρέες, στις εκδηλώσεις. Γιατί ήταν αρκετά μονότονο εδώ που τα λέμε η τσαμπούνα με το τουμπί σχέτη. Ήταν κουραστικό. Αυτό όμως μαλάκωσε πάρα πολύ να παίζουν πολλές φορές 3 τουμπιά, 4 έως 5 τουμπιά να είναι μαζί με την τσαμπούνα. Παράλληλα και να υπάρχει και το λαούτο. Σήμερα στις μέρες μας η οργανοπαίκτηση μουσική δηλαδή έχει εμπλουτιστεί πάρα πολύ, να είναι τσαμπούνα, 3 τουμπιά και το λαούτο μαζί και το τραγούδι, και γίνεται πραγματικά ένα πάρα πολύ ωραίο σύνολο, το οποίο είναι ευχάριστο. Είναι το μαγικό κομμάτι της ΚΕΑ, το οποίο πραγματικά πολλοί μας ρωτάνε τι είναι αυτό που αρέσει όταν χορεύει η ΚΕΑ, τι είναι αυτό. Ναι, είναι αυτό γιατί είναι μέσα από την καρδιά μας. Αυτή η μουσική βγαίνει από την καρδιά μας, την έχουμε φέρει στα μέτρα μας με πολύ λίγα στοιχεία ξένα προς το νησί μας, και αυτό είναι που αρέσει και στους ξένους, γιατί κρατάμε την παράδοση όλα αυτά τα χρόνια. Ο Χρήστος Ζούμπας, ο οποίος ήταν ο πρώτος ο οποίος είδα από κοντά, το οποίο τον γνώρισα μέσα από το Στέλιο Μπέλο, δηλαδή παρόλο ότι είμαι Κυκλαδίτης, ξεκίνησα τις επιρροές μου από το υπηρώτικη μουσική. Βέβαια, ένα πολύ μεγάλο λαούτο είναι ο Βαγγέλης ο Κονιτόπουλος και πολύ μικρότερη μουσική, η οποία είναι άριστη, θα έλεγα. Είναι πολλά τα πρότυπα που έχουν ειδικά και στη τζιά έχουμε πολύ καλούς μουσικούς και στο τραγούδι αλλά και στο λαούτο και στο βιολί τα τελευταία χρόνια, και αυτό είναι αρκετά ικανοποιητικό και ευχόμαστε και στη συνέχεια να βρεθούν κι άλλοι μουσικοί περισσότεροι. Εμάς δηλαδή η ολοκλήρωση μιας διασκέδασης, εάν δεν έχει κλείσει με την παραδοσιακή μουσική, και ο Θεός μας θα πούμε εμείς και το πρότυπό μας είναι ο Αντώνης Ζουλός. Πίσω από αυτόν τον άνθρωπο είμαστε όλοι. Ήταν εκείνο που θέλω να καταλήξω, ότι και αυτός επηρέασε και τη δική μου ζωή, τη μουσική μου ζωή, την καριέρα μου και τη σκέψη μου πίσω από αυτόν τον άνθρωπο, όπως και αρκετούς άλλους. Εμείς δεν χρησιμοποιούμε, κατά παράδοση, δεν χρησιμοποιούμε την τσαμπούνα σε γάμους ή σε βαφτίσεις, ειδικά σε αυτές τις δύο μεγάλες εκδηλώσεις δεν χρησιμοποιούμε, γιατί όπως λέμε, για να μην γκρινιάζει η νύφη. Γι' αυτό λοιπόν δεν χρησιμοποιούμε τη τσαμπούνα σε αυτές τις εκδηλώσεις. Όμως χρησιμοποιούμε το βιολί. Η τσαμπούνα δεν λείπει από τα πανηγυράκια, δεν λείπει από τις μικρές γιορτές, οικογενειακές γιορτές του νησιού μας, και είναι, αν θέλετε, αυτή η ζεστασιά που κλείνοντας, αυτό μας ξεχουράζει, μας απαλύνει, το ζητάμε.
με τον Αντωνάκη τον Ζουλό που έπαιζα μια φορά στον Οτσιά σε ένα πανηγύρι. Παίζουμε γύρω στις 3 ώρες. Κανένας δεν έχει συγκινηθεί το τι παίζουμε. Όλοι κουβεντιάζουν, όλοι πίνουνε. Ξαφνικά σταματάει και μου λέει τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Καλή τη ώρα λοιπόν έγινε ο μεγάλος χαμός. Μετά από 3 ώρες που είχαν κοιμηθεί όλοι, δηλαδή κουβεντιάζανε, δεν μας δίνανε σημασία ότι υπήρχαμε. Και μετά για το μεγάλο γλέντι. Αυτό είναι το μυστικό της Τζιάς. Δεν διασκεδάζει για να διασκεδάζει. Διασκεδάζει όταν θέλει. Αυτό είναι το μυστικό της διασκέδασης του νησιού μας, της Τζιάς. Έτσι λοιπόν ο δάσκαλος Αντώνης Ζουλός, όπως και όλοι οι άλλοι έχουν ακολουθήσει τα πατήματά του και δημιουργούν τα δικά τους πατήματα και τα δικά τους, σύμφωνα με τις δικές τους ιδέες, έτσι λοιπόν κρατάνε και τους νεότερους ακόμα σε αυτή την παράδοση. Δεν κλείνει σχολείο χωρίς να παίξει παραδοσιακά και παραδοσιακή μουσική. Δεν κλείνει γιορτή, δεν κλείνει 25 Μαρτίου, δεν κλείνει 28 Οκτωβρίου, δεν κλείνει καμία γιορτή μεγάλη, γάμος, χωρίς να διασκεδάσουμε παραδοσιακά. Θα αφιερώσω τώρα στο νησί μου ένα πολύ ωραίο τραγούδι, γραμμένο από μένα για πρώτη φορά. Ένας καπετανιός, όμορφος ψηλός, ήρθε ένα βραδύ καλοκαιρινό, ήρθε με καϊκή, με λευκά πανιά και έδεσε στο μολό να βρει συντροφιά. Περνάς όλα τα πέλαγα μ' όλους τους καιρούς, φέρνεις φρέσκα ψαριά, φέρνεις κι αστακούς. Περνάς όλα τα πέλαγα μ' όλους τους καιρούς, φέρνεις φρέσκα ψαριά, φέρνεις κι αστακούς. Ό,τι μου νήσουσε τρέμει σαν το πηγιανείς, βάζεις την τραγιασκά κι όλο διαλταζείς. Γεια σου καπετανιέ, είσαι λεβεντιά, σε ζηλεύουν όλοι, είσαι καλή καρδιά. Περνάς όλα τα πέλαγα μ' όλους τους καιρούς, φέρνεις φρέσκα ψαριά, φέρνεις κι αστακούς. Περνάς όλα τα πέλαγα